Μάθημα 1. Γλωσσικές συνεισφορές. Η ελληνική ήταν αρκετά μεγάλη στη συνεισφορά της στην αγγλική γλώσσα, αλλά και άλλες γλώσσες έχουν συνεισφέρει πολλές λέξεις. Είναι τόσο αλήθεια. Είναι συναρπαστικό πως οι γλώσσες εξελίσσονται και δανείζονται η μία από την άλλη με την πάροδο του χρόνου. Ναι, πολλές κοινές αγγλικές λέξεις έχουν ρίζες στα λατινικά, στα γαλλικά, ακόμη και στα αραβικά. Ακριβώς. Δείχνει τη διασύνδεση των πολιτισμών σε όλη την ιστορία. Νομίζω ότι η εκμάθηση αυτής της προέλευσης μπορεί να εμπλουτίσει την κατανόησή μας για τη γλώσσα στο σύνολό της. Απολύτως. Είναι σαν να αποκαλύπτουμε κρυμμένες ιστορίες πίσω από τις λέξεις που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Ας εξερευνήσουμε μερικά παραδείγματα δανεικών λέξεων και τις συναρπαστικές ιστορίες τους. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πως η γλώσσα αντανακλά τις πολιτιστικές ανταλλαγές. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω σε αυτό το γλωσσικό ταξίδι. Μάθημα 2. Μετάβαση σταδιοδρομίας ποδοσφαίρου. Μετά τη λαμπρή ποδοσφαιρική του καριέρα, τολμούσε να ασχοληθεί με την υποκριτική και τον τηλεοπτικό σχολιασμό, κάτι που ήταν μια αρκετά μετάβαση. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπεις αθλητές να παίρνουν τη φήμη τους σε νέες κατευθύνσεις, ειδικά στη ψυχαγωγία. Ωστόσο, όταν κατηγορήθηκε τον Ιούνιο του 1994, άλλαξε δραματικά την αντίληψη του κοινού. Απολύτως. Τέτοια περιστατικά μπορούν να αλλάξουν δραστικά τον τρόπο με τον οποίο οι θαυμαστές βλέπουν τα είδωλά τους. Αναδεικνύει πραγματικά την πολυπλοκότητα της διασημότητας και πως μια στιγμή μπορεί να αλλάξει μια καριέρα. Ναι, και είναι μια επενθύμηση ότι τα δημόσια πρόσωπα εξακολουθούν να είναι ανθρώπινα και μπορούν να αντιμετωπίσουν σοβαρές προκλήσεις. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για το ταξίδι του και πως κατάφερε να πλοηγηθεί σε αυτά τα σκαμπανεβάσματα. Ακούγεται πολύτιμη συζήτηση. Η κατανόηση αυτών των αφηγήσεων μπορεί να μας διδάξει πολλά. Ανυπομονώ να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα. Μάθημα 3. Εμπιστοσύνη στην τεχνολογία. Έχετε υπόψη σας κάποια μάρκα που εμπιστεύεστε για ηλεκτρονικά είδη? Ναι, τείνω να μείνω με εταιρείες που έχουν σταθερή φήμη για την ποιότητα και την εξυπηρέτηση πελατών. Αυτό ακούγεται σοφό. Είναι σημαντικό να επιλέγετε επωνυμίες γνωστές για αξιοπιστία, ειδικά για προϊόντα τεχνολογίας. Απολύτως. Ελέγχω πάντα τις κριτικές και τις αξιολογήσεις πριν κάνω μια αγορά για να βεβαιωθώ ότι έχω το καλύτερο. Συμφωνώ. Είναι πολύ χρήσιμο να ακούτε από άλλους πελάτες για τις εμπειρίες τους με συγκεκριμένα προϊόντα. Επιπλέον, ορισμένες μάρκες προσφέρουν εγγυήσεις, οι οποίες μπορούν να σας προσφέρουν σιγουριά σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά. Ναι, μια καλή εγγύηση μπορεί να κάνει τη διαφορά, ειδικά με ακριβά ηλεκτρονικά. Ας συντάξουμε μια λίστα με αξιόπιστες επωνυμίες και προϊόντα πριν πάμε για ψώνια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ενημέρωση θα μας βοηθήσει να κάνουμε έξυπνες επιλογές. Μάθημα 4. Πρόοδος στα όπλα. Σε αυτά τα όπλα, χαιρόμαστε που βλέπουμε να έχει σημειωθεί κάποια πραγματική πρόοδος τα τελευταία χρόνια. Ναι, οι εξελίξεις στην τεχνολογία έχουν οδηγήσει σε καλύτερα μέτρα ασφαλείας και πιο αποτελεσματικούς σχεδιασμούς. Απολύτως. Είναι σημαντικό να εστιάσουμε στη καινοτομία, λαμβάνοντας παράλληλα υπόψη τις ηθικές επιπτώσεις. Συμφωνώ. Η υπεύθυνη ανάπτυξη των όπλων είναι απαραίτητη για τη διασφάλιση της ειρήνης και της ασφάλειας. Ναι, και είναι σημαντικό να γίνονται συζητήσεις σχετικά με τον αντίκτυπο αυτών των τεχνολογιών στην κοινωνία. Οριστικά. Ας διερευνήσουμε πως αυτές οι εξελίξεις μπορούν να εξισορροπηθούν με την ανάγκη για θέματα ασφάλειας και ηθικής. Είναι σημαντικό να εστιάσουμε στη καινοτομία, λαμβάνοντας παράλληλα υπόψη τις ηθικές επιπτώσεις. συμφωνώ. Η υπεύθυνη ανάπτυξη των όπλων είναι απαραίτητη για τη διασφάλιση της ειρήνης και της ασφάλειας.
Είμαι ενθουσιασμένος που εμβαθύνω σε αυτό το περίπλοκο θέμα. Και εγώ. Η κατανόηση αυτών των ζητημάτων θα μας βοηθήσει να συμμετάσχουμε σε ουσιαστικές συζητήσεις. Οι συζητήσεις μας μπορούν να συμβάλλουν στην ευαισθητοποίηση και στη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων. Μάθημα 5. Προσαρμογή στις ανάγκες. Πώς καλύπτουμε αυτές τις ανάγκες προσαρμόζοντας τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας ώστε να ταιριάζουν στην αγορά? Αυτή είναι μια κρίσιμη ερώτηση. Η κατανόηση των αναγκών των πελατών είναι απαραίτητη για επιτυχημένες επιχειρηματικές στρατηγικές. Απολύτως. Πρέπει να ακούμε τα σχόλια και να είμαστε ευέλικτοι στην προσέγγισή μας στην καινοτομία. Ναι, η προσαρμογή στις μεταβαλλόμενες απαιτήσεις μπορεί να μας ξεχωρίσει από τους ανταγωνιστές. Ακριβώς. Έχει να κάνει με το να είσαι προνοητικός και να προβλέπεις τις τάσεις πριν αυτές εμφανιστούν πλήρως. Συμφωνώ. Κρατώντας το δάχτυλό μας στον παλμό της αγοράς, διασφαλίζουμε ότι θα παραμείνουμε σχετικοί. Ας σκεφτούμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να βελτιώσουμε τις προσφορές μας για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πελατών μας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Η συνεργασία σε αυτό θα οδηγήσει σε πιο δημιουργικές λύσεις. Ανυπομονώ να δω τι μπορούμε να καταλήξουμε μαζί. Μάθημα 6. Σχεδιάζοντας ένα ταξίδι. Σχεδιάζετε ένα ταξίδι σύντομα. Είμαι περίεργος για τα ταξιδιωτικά σου σχέδια. Ναι, θα κάνω σακίδιο στην Ευρώπη και είμαι πολύ ενθουσιασμένος γι' αυτό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Η Ευρώπη έχει τόσα πολλά να προσφέρει από άποψη πολιτισμού και περιπέτειας. Απολύτως. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέες πόλεις και να γνωρίσω ενδιαφέροντες ανθρώπους στην πορεία. Πότε σκοπεύετε να φύγετε? Είναι πάντα καλό να έχετε ένα χρονοδιάγραμμα για τη συσκευασία και τις προετοιμασίες. Σκοπεύω να φύγω τον επόμενο μήνα, οπότε έχω λίγο χρόνο να το οργανώσω όλα. Αυτό είναι έξυπνο. Θα σας δώσει άφθονο χρόνο για να ερευνήσετε προορισμούς και να σχεδιάσετε το δρομολόγιο σας. Ναι, και θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω ελαφριά συσκευασία, αλλά και ό,τι χρειάζομαι για το ταξίδι. Ας δούμε μαζί τη λίστα συσκευασίας σας για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα ξεχάσετε τίποτα σημαντικό. Μάθημα 7. Κράτηση πτήσης. Για σας, επιτρέπονται τα κατοικίδια σε αυτή την πτήση. Θέλω να βεβαιωθώ ότι μπορώ να φέρω το μικρό μου σκυλάκι μαζί. Ναι, τα μικρά κατοικίδια επιτρέπονται στην καμπίνα, κάτι που είναι υπέροχο νέο για ταξιδιώτες σαν εμάς. Αυτό είναι φανταστικό. Θα ένιωθα πολύ καλύτερα αν ήξερα ότι ο γούνινος φίλος μου μπορεί να είναι μαζί μου κατά τη διάρκεια της πτήσης. Απολύτως. Είναι πολύ πιο ανακουφιστικό να τα έχετε κοντά, αντί να τα αφήνετε στο σπίτι ή σε ένα ρήθρο. Συμφωνώ. Θα πρέπει να ελέγξω τις συγκεκριμένες απαιτήσεις για να φέρω το σκύλο μου, όπως το μέγεθος του μεταφορέα. Ναι, αυτό είναι σημαντικό. Κάθε αεροπορική εταιρεία έχει τους δικούς της κανόνες, επομένως είναι καλό να είστε προετοιμασμένοι. Θα φροντίσω επίσης να ετοιμάσω μερικά από τα αγαπημένα του παιχνίδια για να τον κρατήσω ήρεμο κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Γνωστά αντικείμενα μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν να μειώσουν το άγχος τους σε νέες καταστάσεις. Ανυπομονώ να μοιραστώ αυτή την ταξιδιωτική εμπειρία με το κατοικίδιό μου. Μάθημα 8. Μυθοπλασία και μυστήριο. Λατρεύω τα μυθιστορήματα μυθοπλασίας και μυστηρίου. Με μεταφέρουν πραγματικά σε έναν άλλο κόσμο. Αυτό είναι υπέροχο. Υπάρχει κάτι μαγικό στην απόδραση σε ένα καλό βιβλίο γεμάτο suspense και ίντριγκα. Απολύτως. Θεωρώ ότι το να βυθίζομαι σε μια διαφορετική ιστορία με βοηθά να χαλαρώσω και να χαλαρώσω. Ναι, και οι ανατροπές σε ένα μυστήριο μπορούν να σας κρατήσουν στην άκρη του καθίσματος σας.
Ακριβώς. Μου αρέσει να προσπαθώ να μαντέψω το αποτέλεσμα πριν φτάσω στο τέλος του βιβλίου. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βλέπεις αν τα ένστικτά σου ήταν σωστά ή αν ο συγγραφέας σε εκπλήσει. Συμφωνώ. Ας μοιραστούμε μερικούς από τους αγαπημένους μας τίτλους μεταξύ μας. Πάντα ψάχνω για νέες συστάσεις. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα πολύ να ακούσω για τα βιβλία που σας έχουν συνεπάρει πρόσφατα. Ανυπομονώ να ανταλλάξουμε τις λίστες μας και να ανακαλύψουμε νέους συγγραφείς μαζί. Μάθημα 9. Διασκέδαση αποκριών. Ο ενήλικας που ανοίγει την πόρτα προσποιείται ότι είναι φοβισμένος και μετά βάζει κομμάτια καραμέλα στην ανοιχτή τσάντα κάθε παιδιού. Αυτό ακούγεται σαν μια τόσο διασκεδαστική παράδοση του Halloween. Προσθέτει ένα στοιχείο έκπληξης για τα παιδιά. Ναι, πιστεύω ότι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αλληλεπιδράσετε με την κοινότητα και να κάνετε την εμπειρία ξέχαστη. Απολύτως. Ο ενθουσιασμός στα πρόσωπα των παιδιών όταν λαμβάνουν καραμέλα είναι ανεκτήμητος. Συμφωνώ. Είναι αυτές οι μικρές στιγμές που τους δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις. Επιπλέον, δείχνει πόσο διασκεδάζουν και οι ενήλικες κατά τη διάρκεια του Halloween. Ακριβώς. Όλοι μπορούν να συμμετάσχουν στις γιορτές και να μοιραστούν ένα γέλιο. Ας φροντίσουμε να πάρουμε μερικά δημιουργικά κοστούμια για το επόμενο Halloween για να κρατήσουμε το πνεύμα ζωντανό. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό. Θα είναι ένας φανταστικός τρόπος να γιορτάσουμε μαζί. Μάθημα 10. Οικονομικές προκλήσεις. Δεν μπορώ να αντέξω οικονομικά ένα νέο αυτοκίνητο ή υπολογιστή για αυτόν αυτή τη στιγμή. Ήταν δύσκολη η διαχείριση των δαπανών. Καταλαβαίνω απόλυτα. Οι οικονομικοί περιορισμοί μπορούν πραγματικά να περιορίσουν τις επιλογές μας. Τον παρακολουθούσα το Σαββατοκύριακο και φαινόταν να δυσκολεύεται με τον παλιό εξοπλισμό που έχει. Αυτό είναι απογοητευτικό. Είναι δύσκολο να δεις κάποιον που σε ενδιαφέρει να ασχολείται με ξεπερασμένη τεχνολογία. Ναι, και μακάρι να μπορούσα να το βοηθήσω περισσότερο, αλλά πρέπει να δώσω προτεραιότητα στα δικά μου έξοδα αυτή τη στιγμή. Το καταλαβαίνω. Ίσως υπάρχουν κάποιες οικονομικές εναλλακτικές που θα μπορούσατε να εξερευνήσετε μαζί. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η αναζήτηση μεταχειρισμένων επιλογών μπορεί να δώσει μια λύση. Απολύτως. Μερικές φορές τα μεταχειρισμένα αντικείμενα είναι εξίσου καλά και μπορούν να εξοικονομήσουν πολλά χρήματα. Ας σκεφτούμε μερικές επιλογές που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν για αυτόν χωρίς να σπάσουμε τα χρήματα. Μάθημα 11. Δανεισμός φορητού υπολογιστή. Θα μπορούσατε να μου δανείσετε το λάπτοπ σας για λίγες ώρες. Έχω κάποια επίγουσα δουλειά να τελειώσω. Φυσικά. Αλλά τι σκοπεύετε να κάνετε με αυτό? Πρέπει να ολοκληρώσω μια παρουσίαση για μια επερχόμενη συνάντηση και ο υπολογιστής μου λειτουργεί. Καταλαβαίνω. Απλώς φροντίστε να αποθηκεύσετε τα πάντα σωστά και να τα επιστρέψετε μόλις τελειώσετε. Απολύτως. Θα το φροντίσω καλά και θα φροντίσω να σας επιστρέψει γρήγορα. Ευχαριστώ. Εκτιμώ ότι είσαι υπεύθυνος για τα πράγματά μου. Κανένα πρόβλημα. Θα φροντίσω να το διατηρήσω σε άριστη κατάσταση όσο το χρησιμοποιώ. Μεγάλος. Απλώς ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια με την παρουσίασή σας. Θα το κάνω. Η συμβολή σας είναι πάντα πολύτιμη. Μάθημα 12. Ζωή στο χωριό. Ο ρυθμός της ζωής στο χωριό είναι τόσο διαφορετικός από την πόλη. Είναι απίστευτα γαλήνιο και χαλαρό. Συμφωνώ. Υπάρχει μια ορισμένη γοητεία στην απλότητα της ζωής σε ένα χωριό. Ναι, στους ανθρώπους αρέσει επίσης να περνούν τις διακοπές τους κοντά στις λίμνες που είναι κοντά.
Αυτό ακούγεται υπέροχο. Το να βρίσκεσαι δίπλα στο νερό μπορεί να είναι τόσο χαλαρωτικό και αναζωογονητικό. Ακριβώς. Είναι ένα τέλειο μέρος για ψάρεμα, κολύμπι απλώς για να απολαύσετε το τοπίο. Νομίζω ότι αυτές οι ήσυχες στιγμές που περάσατε δίπλα στη λίμνη μπορούν να δημιουργήσουν όμορφες αναμνήσεις. Στα σίγουρα. Ας προγραμματίσουμε μια απόδραση το Σαββατοκύριακο σε ένα χωριό δίπλα σε μια λίμνη κάποια στιγμή σύντομα. Θα μου άρεσε πολύ. Θα ήταν μια υπέροχη απόδραση από τη φασαρία της πόλης. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να απολαμβάνουμε την ηρεμία και τον καθαρό αέρα. Μάθημα 13. Απογοητεύσεις από τα ταξίδια. Αυτό είναι πραγματικά απογοητευτικό. Το αναφέρατε στην αεροπορική εταιρεία για την καθυστερημένη πτήση σας. Ναι, το έκανα, αλλά έδειχναν κατακλεισμένοι με παράπονα και δεν μπορούσαν να προσφέρουν μεγάλη βοήθεια. Αυτό είναι απογοητευτικό. Είναι δύσκολο όταν χρειάζεστε βοήθεια και το προσωπικό είναι αδύνατο. Απολύτως. Ήλπιζα για μια γρήγορη επίλυση, αλλά μετατράπηκε σε μακρά αναμονή. Μπορώ να φανταστώ. Οι αεροπορικές εταιρείες θα πρέπει να διαθέτουν καλύτερα συστήματα για το χειρισμό καθυστερήσεων. Ναι, θα έκανε την εμπειρία πολύ πιο ομαλή για όλους τους εμπλεκόμενους. Ας ελπίσουμε ότι θα προσφέρουν αποζημίωση για μεγάλες καθυστερήσεις, αλλά μερικές φορές δεν αξίζει τον κόπο. Ακριβώς. Μπορεί να είναι μεγαλύτερος κόπος από μικρομετόνο τι αξίζει να κυνηγήσεις αυτό που προσφέρουν. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να παραμείνετε ήρεμοι και υπομονετικοί, ακόμα και σε αυτές τις απογοητευτικές καταστάσεις. Μάθημα 14. Ιστορία φωτογραφίας. Τελικά, η πρόοδος στη φωτογραφία κατέστησε αυτό το είδος χαρακτικής απαρχαιωμένο. Το 1906, η εταιρεία των Guerrier and Ives έκλεισε. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως η τεχνολογία μπορεί να αλλάξει ολόκληρους κλάδους. Απολύτως. Η εξέλιξη της φωτογραφίας άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο καταγράφουμε και μοιραζόμαστε εικόνες. Ναι, και αντανακλά τις ευρύτερες αλλαγές στην κοινωνία και τον πολιτισμό εκείνη την περίοδο. Ακριβώς. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για το πώς αυτές οι εξελίξεις επηρέασαν την τέχνη και την επικοινωνία. Θα μου άρεσε πολύ. Η κατανόηση του ιστορικού πίσω από αυτές τις αλλαγές μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πόσο μακριά έχουμε φτάσει από τότε. Ναι, και είναι συναρπαστικό να βλέπουμε τι επιφυλάσσει το μέλλον για τη φωτογραφία και την εικαστική τέχνη. Ας βουτήξουμε βαθύτερα σε αυτό το θέμα και ας ανακαλύψουμε περισσότερα για τη σημασία του. Μάθημα 15. Περιπέτειες ιππασίας. Ποιες δραστηριότητες σας ενδιαφέρουν? Θα ήθελα πολύ να κάνω ιππασία και να εξερευνήσω τη φύση με άλογο. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Η οδήγηση στην εξοχή μπορεί να είναι μια τόσο συναρπαστική εμπειρία. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και να απολαύσετε την υπέροχη ύπαιθρο. Ναι, και σας επιτρέπει να δείτε το τοπίο από διαφορετική οπτική γωνία. Μπορώ να φανταστώ πόσο γαλήνιο θα ήταν να οδηγεί σε μονοπάτια που περιβάλλονται από δέντρα και άγρια ζωή. Ακριβώς. Θα ήταν μια υπέροχη απόδραση από την καθημερινότητα. Ας αναζητήσουμε τοπικούς τάβλους που προσφέρουν βόλτες με οδηγό. Θα είναι μια περιπέτεια που θα θυμάστε. Είμαι γι' αυτό. Ανυπομονώ να σηκωθώ και να πατήσω μαζί στα μονοπάτια. Θα είναι μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία. Μάθημα 16. Ταξιδιωτικά σχέδια. Γεια σου, σκεφτόμουν να κάνω ένα ταξίδι φέτος. Θα ήταν μια απίστευτη εμπειρία. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό.
Τα ταξίδια μπορούν να είναι ένας τόσο ικανοποιητικός τρόπος για να εξερευνήσετε νέους πολιτισμούς και να γνωρίσετε νέους ανθρώπους. Απολύτως. Πάντα ήθελα να βυθιστώ σε διαφορετικά περιβάλλοντα και να δω πώς ζουν οι άλλοι. Ναι, και μπορεί πραγματικά να διευρύνει την οπτική σας για τη ζωή. Ποιοι προορισμοί είναι στο μυαλό σας? Σκέφτομαι μέρη στην Ευρώπη, ειδικά επειδή υπάρχει τόση ιστορία και ομορφιά για εξερεύνηση. Αυτή είναι μια φανταστική επιλογή. Κάθε χώρα έχει τη δική της μοναδική γοητεία και αξιοθέατα. Ακριβώς. Νομίζω ότι θα ήταν καταπληκτικό να επισκεφτείτε εμβληματικά αξιοθέατα και να δοκιμάσετε αυθεντική τοπική κουζίνα. Ναι, και το να έχετε ένα καλά σχεδιασμένο δρομολόγιο μπορεί να σας βοηθήσει να αξιοποιήσετε στο έπακρο το χρόνο σας εκεί. Ας αρχίσουμε να χαρτογραφούμε μερικές ιδέες μαζί. Θα είναι διασκεδαστικό να σχεδιάσεις αυτή την περιπέτεια. Μάθημα 17. Η κληρονομιά του Σέξπιρ. Γνωρίζατε ότι ο Σέξπιρ πέθανε το έτος 1616, αλλά τα γραπτά του εξακολουθούν να είναι δημοφιλή σήμερα. Ναι, είναι συναρπαστικό το πως το έργο του έχει αντέξει στη δοκιμασία του χρόνου και συνεχίζει να έχει απήχηση στους ανθρώπους. Απολύτως. Τα έργα και τα σονέτα του αποτυπώνουν παγκόσμια θέματα που εξακολουθούν να είναι επίκαιρα στη ζωή μας. Συμφωνώ. Το βάθος των χαρακτήρων του και η πολυπλοκότητα των πλοκών του είναι διαχρονικά. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως μπορούσε να εξερευνήσει τόσο βαθιά τα ανθρώπινα συναισθήματα. Και η επιρροή του στην αγγλική γλώσσα είναι μνημειώδης. Πολλές φράσεις που χρησιμοποιούμε σήμερα προέρχονται από τα έργα του. Ναι, είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε πως ένα άτομο μπορεί να διαμορφώσει μια γλώσσα και έναν πολιτισμό τόσο σημαντικά. Ας βουτήξουμε βαθύτερα σε μερικά από τα λιγότερο γνωστά έργα του και ας δούμε τι πετράδια μπορούμε να βρούμε. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που ανακαλύπτω περισσότερα για τη λογοτεχνική του συνεισφορά. Μάθημα 18. Πρόοδος στην υγεία. Η πρόοδος στη διατήρηση ενός υγιεινού τρόπου ζωής αποτελεί κίνητρο. Κάνατε κάποιες αλλαγές στη διατροφή σας πρόσφατα? Ναι, άρχισα να ενσωματώνω περισσότερα φρούτα και λαχανικά στα γεύματά μου και νιώθω υπέροχα. Αυτό είναι φανταστικό. Η κατανάλωση μιας ισορροπημένης διατροφής μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τα επίπεδα ενέργειας και τη συνολική ευεξία σας. Απολύτως. Έχω παρατηρήσει ότι έχω περισσότερη αντοχή όλη την ημέρα, κάτι που είναι μια ωραία αλλαγή. Νομίζω ότι είναι υπέροχο που εστιάζει στη διατροφή. Είναι τόσο ουσιαστικό μέρος ενός υγιεινού τρόπου ζωής. Ναι, και κάνω επίσης μια προσπάθεια να παραμένω ενυδατωμένη, κάτι που νομίζω ότι είναι εξίσου σημαντικό. Οριστικά. Το νερό παίζει καθοριστικό ρόλο στη διατήρηση της ενεργειάς μας και βοηθά το σώμα μας να λειτουργεί σωστά. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια υγείας μας. Διευκολύνει την παραμονή σε καλό δρόμο. Είμαι γι' αυτό. Μαζί, μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον να κάνουμε πιο υγιεινές επιλογές. Μάθημα 19. Πολιτιστική κατανόηση. Είναι σημαντικό να ενθαρρυνθεί η διαφάνεια της κυβέρνησης όσον αφορά τα πολιτικά δικαιώματα και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Πιστεύουμε σε μια ενιαία θεμελιώδη ιδέα. Απολύτως. Η προώθηση της ισότητας και του σεβασμού για όλα τα άτομα είναι απαραίτητη για μια ακμάζουσα κοινωνία. Ναι, και είναι σημαντικό όλοι να αισθάνονται ότι τα δικαιώματά τους προστατεύονται και εκτιμώνται. Συμφωνώ. Η κατανόηση διαφορετικών πολιτισμικών προοπτικών μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη ενσυναίσθηση και συνεργασία. Ακριβώς. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε το διάλογο μεταξύ διαφορετικών ομάδων για να ενισχύσουμε την κοινότητά μας. Ναι, και είναι σημαντικό να ακούτε τις φωνές που έχουν περιθωριοποιηθεί ιστορικά.
Ας διερευνήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να υποστηρίξουμε αυτά τα δικαιώματα στην τοπική μας κοινότητα. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως μπορούμε να συμβάλλουμε σε ουσιαστική αλλαγή. Μάθημα 20. Δημιουργική ανακύκλωση. Ναι, μου αρέσει να μετατρέπω παλιά αντικείμενα σε κάτι νέο και χρήσιμο. Είναι μια τόσο ικανοποιητική διαδικασία. Αυτό είναι καταπληκτικό. Η ανακύκλωση όχι μόνο βοηθάει το περιβάλλον, αλλά πυροδοτεί και τη δημιουργικότητα. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως λίγη φαντασία μπορεί να δώσει νέα πνοή στα πεταμένα αντικείμενα. Ναι, και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξατομικεύσετε το χώρο σας με μοναδικά, χειροποίητα κομμάτια. Ακριβώς. Νομίζω ότι προσθέτει χαρακτήρα και δείχνει δέσμευση για βιωσιμότητα. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορεί να είναι μια διασκεδαστική δραστηριότητα με φίλους ή οικογένεια. Ας σκεφτούμε μερικά έργα στα οποία θα μπορούσαμε να εργαστούμε μαζί. Θα ήθελα πολύ να συνεργαστούμε. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Ανυπομονώ να δω τι θα καταλήξουμε. Θα είναι ένα διασκεδαστικό ταξίδι δημιουργικότητας και καινοτομίας. Μάθημα 21. Αστρονομικές ανακαλύψεις. Η ηλιοκεντρική ιδέα ήταν επαναστατική και ένας άλλος αστρονόμος έκανε κάποια σημαντική δουλειά που την υποστήριξε. Ναι, είναι συναρπαστικό πως ο Κοπέρνικος και οι μετέπειτα αστρονόμοι άλλαξαν την κατανόησή μας για το σύμπαν. Απολύτως. Τα ευρήματά τους αμφισβήτησαν τις μακροχρόνιες πεποιθήσεις και άνοιξαν την πόρτα στη σύγχρονη αστρονομία. Συμφωνώ. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πόσο μακριά έχουμε φτάσει στη κατανόηση της θέσης μας στον κόσμο. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να μάθουμε για τις παρατηρήσεις που οδήγησαν σε αυτές τις πρωτοποριακές θεωρίες. Ακριβώς. Το ταξίδι της ανακάλυψης στην επιστήμη είναι γεμάτο προκλήσεις και θριάμβους. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για αυτά τα ιστορικά πρόσωπα και τη συμβολή τους στην κατανόησή μας για το σύμπαν. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εμβαθύνω στον κόσμο της αστρονομίας. Ανυπομονώ να αποκαλύψω περισσότερα για αυτές τις συναρπαστικές ανακαλύψεις. Μάθημα 22. Πόλεις που μπορούν να περπατήσουν. Είναι εύκολη η πλοήγηση με τα πόδια σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις. Η διάταξη είναι συχνά σχεδιασμένη για πεζούς. Οριστικά. Το περπάτημά σας επιτρέπει να βιώσετε πραγματικά την κουλτούρα και την ατμόσφαιρα των τόπων που επισκέπτεστε. Ναι, και μπορείτε να ανακαλύψετε κρυμμένα πετράδια που μπορεί να χάσετε κατά την οδήγηση. Απολύτως. Υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο όταν περπατάτε στα πλακόστρωτα δρομάκια και απολαμβάνετε τοπικά αξιοθέατα. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι κατά την εξερεύνηση. Συμφωνώ. Το περπάτημα σας δίνει επίσης την ευκαιρία να σταματήσετε και να τραβήξετε φωτογραφίες κάθε φορά που κάτι τραβήξει το μάτι σας. Ας φροντίσουμε να σχεδιάσουμε το επόμενο ταξίδι μας ώστε να περιλαμβάνει πολλές περιηγήσεις με τα πόδια και εμπειρίες. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να βυθιστώ στην τοπική κουλτούρα. Θα είναι μια απίστευτη περιπέτεια. Μάθημα 23. Συζήτηση εταιρικής σχέσης. Ας μιλήσουμε για τους όρους της σύμβασης. Νομίζω ότι είναι ζωτική σημασίας να διασφαλίσουμε ότι είμαστε και οι δύο στην ίδια σελίδα. Σίγουρος. Ποια συγκεκριμένα σημεία σας απασχολούν περισσότερο στη συνεργασία? Θα ήθελα να διευκρινίσω το μοντέλο κατανομής κερδών και τις ευθύνες που θα έχουμε και οι δύο. Αυτό είναι μια καλή αρχή. Οι ξεκάθαρες προσδοκίες θα βοηθήσουν στην αποφυγή παρεξηγήσεων αργότερα.
Ακριβώς. Είναι σημαντικό να περιγράψουμε τους ρόλους μας για να διασφαλίσουμε τη λογοδοσία. Συμφωνώ. Ας εξετάσουμε επίσης πώς θα χειριστούμε τυχόν πιθανές διαφωνίες στο μέλλον. Ναι, η ύπαρξη ενός σχεδίου για την επίλυση συγκρούσεων είναι ζωτικής σημασίας για μια υγιή συνεργασία. Ας αφιερώσουμε το χρόνο μας για να εξετάσουμε λεπτομερώς κάθε πτυχή για να διασφαλίσουμε ότι καλύπτουμε τα πάντα. Χαίρομαι που το συζητάμε. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί για την οικοδόμηση μιας ισχυρής βάσης. Μάθημα 24. Προτάσεις μενού. Έχετε κάποιες προτάσεις για το μενού? Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω κάτι νέο. Τα ρολά σούσι εδώ είναι καταπληκτικά. Συνιστώ ανεπιφύλακτα το πικάντικο ρολό τόνου. Ακούγεται νόστιμο. Λατρεύω το σούσι και η δοκιμή τοπικών σπεσιαλιτέ είναι πάντα απόλαυση. Απολύτως. Η φρεσκάδα των συστατικών κάνει μια τέτοια διαφορά στη γεύση. Συμφωνώ. Ας παραγγείλουμε μια ποικιλία για να μπορούμε να μοιραστούμε και να δοκιμάσουμε διαφορετικά πιάτα. Ναι, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να απολαύσουμε μια πλήρη εμπειρία του τι έχει να προσφέρει το εστιατόριο. Ανυπομονώ να δω πώς παρουσιάζεται κάθε ρολό. Το σούσι είναι πάντα τακτοποιημένο τόσο έντεχνα. Ναι, είναι σχεδόν σαν ένα έργο τέχνης σε ένα πιάτο. Ας φροντίσουμε να βγάλουμε και φωτογραφίες. Οριστικά. Αυτό θα είναι ένα ξέχαστο γεύμα. Μάθημα 25. Οργανωμένος χώρος. Αυτό ακούγεται, αλλά τουλάχιστον θα έχουμε έναν καθαρό και οργανωμένο χώρο μόλις τελειώσουμε. Απολύτως. Είναι πάντα ικανοποιητικό να βλέπεις τα πάντα στη σωστή τους θέση. Ναι, και η διατήρηση της οργάνωσης μπορεί πραγματικά να μας βοηθήσει να βρίσκουμε πράγματα πιο εύκολα στο μέλλον. Συμφωνώ. Δημιουργεί επίσης ένα πιο ευχάριστο περιβάλλον για εργασία και χαλάρωση. Ακριβώς. Ένας τακτοποιημένος χώρος μπορεί να βελτιώσει πολύ την παραγωγικότητα και τη διάθεσή μας. Ας κάνουμε τη συνήθεια να αποφορτίζουμε τακτικά για να διατηρήσουμε τα πράγματα διαχειρίσιμα. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Η συνέπεια είναι το κλειδί για τη διατήρηση της τάξης. Ναι, και θα κάνει τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη μακροπρόθεσμα. Ανυπομονώ να απολαύσω τον ανανεωμένο μας χώρο. Μάθημα 26. Απόδραση το Σαββατοκύριακο. Δεν μπορώ να συγκρατήσω τον ενθουσιασμό μου για την επερχόμενη απόδρασή μας το Σαββατοκύριακο. Είναι η τέλεια απόδραση από τις καθημερινές μας ρουτίνες. Απολύτως. Ανυπομονούσα γι' αυτό εδώ και εβδομάδες, φαντάζομαι όλες τις περιπέτειες που θα ζήσουμε μαζί. Έχετε σκεφτεί ποιες δραστηριότητες πρέπει να δίνουμε προτεραιότητα όσο είμαστε εκεί? Θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο το χρόνο μας. Σκεφτόμουν ότι θα έπρεπε να εξερευνήσουμε τα τοπικά μονοπάτια και ίσως ακόμη και να δοκιμάσουμε κάποια θαλάσσια σπορ εάν ο καιρός το επιτρέπει. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να πεζοπορούμε μέσα από όμορφα τοπία και να απολαμβάνουμε τον καθαρό αέρα. Επιπλέον, πρέπει οπωσδήποτε να αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε το τοπίο. Είναι επίσης σημαντικό να χαλαρώσετε. Ακριβώς. Η έβρεση αυτής της ισορροπίας μεταξύ περιπέτειας και χαλάρωσης είναι το κλειδί για ένα αξέχαστο ταξίδι. Και ας μην ξεχνάμε να τραβήξουμε πολλές φωτογραφίες για να παθανατήσουμε όλες αυτές τις εκπληκτικές στιγμές που θα μοιραστούμε. Φυσικά. Θέλω να καταγράψω κάθε διασκεδαστική εμπειρία, ώστε να μπορούμε να κοιτάξουμε πίσω και να αναπολύσουμε αυτή την απόδραση. Μάθημα 27. Διασυνδεδεμένος κόσμος. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ο κόσμος, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, έχει γίνει πιο διασυνδεδεμένος μέσω των μαζικών επικοινωνιών και της τεχνολογίας.
Συμφωνώ απόλυτα. Είναι συναρπαστικό πόσο εύκολα μπορούμε να μοιραστούμε ιδέες και πολιτισμούς σε όλο τον κόσμο τώρα. Απολύτως. Ο τρόπος με τον οποίο οι πληροφορίες ταξιδεύουν αμέσως μπορεί πραγματικά να αλλάξει τις προοπτικές και να ενισχύσει την κατανόηση μεταξύ διαφορετικών ανθρώπων. Είναι σαν να έχουμε ένα παράθυρο σε άλλους πολιτισμούς απευθείας από τα σαλόνια μας, κάτι που μας κάνει να έχουμε μεγαλύτερη επίγνωση των παγκόσμιων ζητημάτων. Και αυτή η διασύνδεση ενθαρρύνει επίσης τη συνεργασία για λύσεις σε αυτά τα ζητήματα, κάτι που είναι απίστευτα σημαντικό. Ναι. Με κάνει αισιόδοξο για το μέλλον, γνωρίζοντας ότι οι άνθρωποι έρχονται μαζί για να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πως αυτές οι εξελίξεις μπορούν να οδηγήσουν σε θετικές αλλαγές εάν συνεργαστούμε όλοι μαζί. Ακριβώς, και είναι δική μας ευθύνη να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία με σύνεση και να προωθήσουμε την ευγένεια και την κατανόηση. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Ο καθένας από εμάς μπορεί να συνεισφέρει με το δικό του τρόπο στο να γίνει ο κόσμος καλύτερος. Μάθημα 28. Συσκευασία με σύνεση. Λοιπόν, δεν θα έπρεπε να ετοιμάζω πάρα πολλά ρούχα για το ταξίδι τότε. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Ακριβώς. Είναι καλύτερο να επιλέξετε αντικείμενα που μπορούν να αναμειχθούν και να συνδυαστούν, επιτρέποντας την ευελιξία χωρίς υπερβολική συσκευασία. Αυτό είναι απολύτως λογικό. Συχνά παλεύω να αποφασίσω τι να πάρω, ενώ θα μπορούσα να το κρατήσω απλό. Δικαίωμα. Μερικά βασικά κομμάτια μπορούν να βοηθήσουν πολύ και ελευθερώνει χώρο για άλλα απαραίτητα, όπως προϊόντα περιποίησης ή σνακ. Επιπλέον, διευκολύνει τη μεταφορά των πάντων, ειδικά αν μετακινούμαστε από μέρος σε μέρος. Οριστικά. Το τελευταίο πράγμα που θέλουμε είναι να βαλτωθούμε από βαριές αποσκευές, προσπαθώντας να απολαύσουμε την περιπέτειά μας. Θα αρχίσω να σκέφτομαι τα ρούχα μου αμέσως, εστιάζοντας την άνεση και την πρακτικότητα. Φοβερή ιδέα. Και μην ξεχάσετε να ελέγξετε τον καιρό για να είστε προετοιμασμένοι για τυχόν εκπλήξεις. Καλό σημείο. Θα φροντίσω να συσκευάσω στρώσεις, μόνο σε περίπτωση που οι θερμοκρασίες κυμαίνονται. Μάθημα 29. Αγροτική διασκέδαση. Υπάρχουν πολλά πράγματα να κάνετε σε μια φάρμα και ανυπομονώ πραγματικά για την εμπειρία. Θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Η μαμά της είναι καλή μαγείρισα και θα μας ταΐσει μερικά νόστιμα σπιτικά γεύματα. Μπορώ ήδη να φανταστώ τα φρέσκα υλικά κατευθείαν από τον κήπο και ανυπομονώ να δοκιμάσω τα πάντα. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην κατανάλωση φαγητού που έχει καλλιεργηθεί και παρασκευαστεί εκεί. Επιπλέον, μπορούμε να βοηθήσουμε με τις μικροδουλειές, οι οποίες θα μας δώσουν μια πραγματική γεύση της αγροτικής ζωής. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος να συνδεθείτε με τη φύση και να μάθετε κάτι νέο μαζί. Οριστικά. Και θα είναι ωραίο να κάνουμε ένα διάλειμμα από την πολυάσχολη ζωή μας και να απολαμβάνουμε την απλότητα των αγροτικών δραστηριοτήτων. Ναι. Νομίζω ότι το ήσυχο περιβάλλον θα είναι αναζωογονητικό και αναζωογονητικό και για τους δυο μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δημιουργήσω υπέροχες αναμνήσεις κατά τη διάρκεια της παραμονής μας στο αγρόκτημα. Μάθημα 30. Νόστιμες συστάσεις. Συνιστώ ανεπιφύλακτα να δοκιμάσετε κοτόπουλο βουτύρου όταν βγαίνουμε για δείπνο. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου όλων των εποχών. Ακούγεται νόστιμο. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα γι' αυτό, αλλά δεν είχα την ευκαιρία να το δοκιμάσω ακόμα. Δεν θα απογοητευτείτε. Οι πλούσιες γεύσεις και η κρεμώδη σάλτσα είναι απλά καταπληκτικές, ειδικά με τον όν. Σχεδόν μπορώ να το γευτώ ήδη. Ποια άλλα πιάτα πιστεύετε ότι πρέπει να παραγγείλουμε? Λοιπόν, αν έχετε διάθεση για κάτι πικάντικο, το αρνίσιο κάρι είναι επίσης φανταστικό και συνδυάζεται υπέροχα με ρύζι. Λατρεύω το αρνί. Σίγουρα θα το έχω υπόψη μου όταν κοιτάξουμε το μενού.
Και μην ξεχνάτε τα ορεκτικά. Οι σαμόσες είναι τραγανές και γεμάτες με αλμυρές πατάτες και αρακά. Μη. Πεινάω και μόνο που σκέφτομαι όλο αυτό το νόστιμο φαγητό που θα έχουμε. Θα είναι μια γιορτή, σίγουρα. Θα πρέπει επίσης να εξοικονομήσουμε χώρο για επιδόρπιο. Το μάγκο ουλάσι είναι κάτι που πρέπει να δοκιμάσετε.